βρισκόμενοι στο σπίτι του κυρίου Μαστοράκη, μας διασκεδάζει ο πατέρας του με το βιολί. Πολύ ωραία διασκέδαση. Η Βάσιο, η Συμπεθέρα, ο Συμπέθερος στέλνουν χαιρετίσματα σε όλους. Κώστα, Ελένη και Ανδρέα, τι κάνετε? Περιμένω γράμμα σας και γρήγορα με το καλό να μας έρθετε. Εδώ σήμερα έχουν έρθει οι Συμπεθέροι, έχουμε γλέντια. Σε λίγο πάμε για την παραλία. Επιθυμούσα να είσαστε κι εσείς παρέα μας. Θα πάμε στη Θεία Ευδοκία τώρα, θα μας κάνει τραπέζι. Μόνο οι λιάδες μας λείπουν, εμείς όλοι είμαστε παρέα. Θα πάμε και για τη θάλασσα λιγάκι να δούμε, θα ψαρέψουμε, αλλά δυστυχώς είναι ακόμα κάνει κρύο και δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε μπάνιο. Θα στέλνω μητέρα σας, Κώστα. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Να. Και εμείς πολύ καλά είμαστε, ήρθανε και η θεία σου με το καλό και μας είδανε και τους είδαμε και με το καλό να φύγετε κι εσείς. Σας περιμένουμε. Χαιρετίσματα στον Ανδρέα, να το φιλήσετε. Λανίφη, Γιώργη, τι κάνετε? Σήμερα ήρθε ο μπάρμπας σου, η θεία σου. Καλά είμαστε. Χαιρετισμούς σε όλους. Πεθερό σου, πεθερά σου, την κουνιάδα σου, τον Κώστα, την Ελένη. Εδώ τα πίνουμε λιγάκι. Γλεντάμε. Τι να κάνουμε. Στενοχωρηθήκαμε που δεν ήρθατε, αλλά τι να γίνει. Του χρόνου είμαστε καλά. Γεια σας, χαιρετισμούς σε όλους. Τραβάκι σαΐτα ο μπάρμπας ο Γιώργη. Γεια χαρά. Σας περιμένουμε. Ψαγιδά. Γεια σου, Πατζανάκη.